Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Σάββατο 12 Απριλίου σήμερα και παρακολουθείτε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του Επιλογές. Ξεκινάμε με μια δυσάρεστη είδηση. Τροχαίο δυστύχημα σημειώθηκε λίγο μετά τα μεσάνυχτα της Πέμπτης στην οδό Μάρκου Μπότσαρη της πόλης των Σερών. 23χρονος μοτοσικλετιστής συγκρούστηκε με διερχόμενο όχημα και σοβαρά τραυματισμένος διακομίστηκε αμέσως με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ στο Γενικό Νομαρχιακό Νοσοκομείο των Σερών. Από εκεί, λόγω της σοβαρότητας του περιστατικού, ο 23χρονος διακομίστηκε σε νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης, όπου και άφησε την τελευταία του πνοή. Αυτά όσον αφορά το συγκεκριμένο δυσάρεστο γεγονός. Πάμε τώρα στην πολιτική επικαιρότητα. Τη Μεγάλη Δευτέρα θα ανακοινωθεί και επίσημα το ψηφοδέλτιο του Απόστολου Τζιτζικώστα. Σύμφωνα με ασφαλείς πληροφορίες, ναι, στην πρόταση του Περιφερειάρχη είπε σήμερα και ο πρόεδρος του Φορέα Διαχείρισης του Λαϊλιά, Γιώργος Νυχτοπάτης. Κινητικότητα όμως υπάρχει και στο συνδυασμό του Γιάννη Ιωαννίδη, με όνομα έκπληξη που ενδέχεται να ανακοινωθεί τις επόμενες ημέρες. Αίσθηση πάντως προκαλεί το γεγονός πως ακόμα δεν ανακοίνωσε ούτε υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη ο Μάρκος Μπόλαρης, την ίδια στιγμή που βασικοί συνεργάτες του συμμετέχουν ή υποστηρίζουν ενεργά την υποψήφια με τη στήριξη της Ελιάς Νιώβη Παυλίδου. Σε ενδονεοδημοκρατική μάχη εξελίσσεται η υπόθεση της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας με τον νυν Περιφερειάρχη Απόστολο Τζιτζικώστα να φέρεται σύμφωνα με δημοσκοπήσεις να έχει το προβάδισμα απέναντι στον επίσημο υποψήφιο του κόμματός του Γιάννη Ιωαννίδη. Χαμηλά βρίσκεται η υποψήφια του ΣΥΡΙΖΑ, η βουλευτής Δέσποινα Χαραλαμπίδου, ενώ το παζλ συμπληρώνουν ο Νίκος Γιώγας του ΚΚΕ, ο υποψήφιος του ΠΑΣΟΚ το 2010 και τώρα στηριζόμενος από τη Δημάρ Μάρκος Μπόλαρης, η Νιώβη Παυλίδου της Ελιά, ο Νίκος Χρυσομάλης της Χρυσής Αυγής, ο Μιχάλης Τρεμόπουλος των Οικολόγων και ο Θανάσης Αγαπητός της Ανταρσία. Ο συνδυασμός του Περιφερειάρχη Απόστολου Τζιτζικώστα τη Μεγάλη Δευτέρα αναμένεται να κλείσει και να ανακοινώσει το ψηφοδέλτιο της Περιφερειακής Ενότητας των Σερών. Πέρα των 3 υποψήφιων περιφερειακών συμβούλων που έχει ήδη ανακοινώσει, έχει να κλείσει άλλες 8 θέσεις στο ψηφοδέλτιο και τα ονόματα των Γιάννη Δαραβίγκα, Γιώργου Νυχτοπάτη, Δημήτρη Καρυπίδη, Κυριάκου Ασίκογλου και Μάκη Λεοντιάδη, σύμφωνα με πληροφορίες, έχουν πει το ναι και θα συμπεριληφθούν στο ψηφοδέλτιο. Στο συνδυασμό του Γιάννη Ιωαννίδη έχουν ανακοινωθεί ήδη οι 7 από τους 11 και μένουν άλλες 4 κενές θέσεις. Έκπληξη θα είναι αν τελικά συμφωνήσει και δεχτεί να είναι υποψήφιος ο πρώην πρόεδρος του Νομαρχιακού Συμβουλίου Δημήτρης Μπαλαξής. Πληροφορίες τον θέλουν να έχει έρθει σε επαφές με τον υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη του συνδυασμού Αθανάσιο Μπασδάνη. Ο Μάρκος Μπόλαρης, που στηρίζεται από τη Δημάρ, δεν έχει ανακοινώσει ούτε υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη ούτε υποψήφιους περιφερειακούς συμβούλους. Πληροφορίες θέλουν να δέχτηκε κρούση για τη θέση του αντιπεριφερειάρχη ο Απόστολος Μυτιληναίος. Η πρώην υποψήφια όμως αντιπεριφερειάρχης του κυρίου Μπόλαρη, Ελένη Κωνσταντινίδου, εμφανίστηκε στο πλευρό της υποψήφιας περιφερειάρχη με τη στήριξη της Ελιάς Νιώβης Παυλίδου. Επικεφαλής στο ψηφοδέλτιο της οποίας θα είναι στις Σέρρες ο πρώτος σε ψήφους περιφερειακός σύμβουλος του Μάρκου Μπόλαρη, Χρήστος Βουλγαρίδης. Όσον αφορά την υποψήφια με τη στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ, Δέσποινα Χαραλαμπίδου ανακοίνωσε 7 υποψήφιους περιφερειακούς συμβούλους, ανάμεσα στους οποίους βρίσκονται Ισάκης Μπόικος και Λευτέρης Κατριτζόγλου, και υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη το Σταύρο Παπαϊωάννου. Τέλος, ο Γιάννης Γιώγας με τη στήριξη του ΚΚΕ ανακοίνωσε ολόκληρο το ψηφοδέλτιο των Σερών με τους Παύλο Φαρμάκη και Φιλιό Σαραντίδου ανάμεσα στους υποψήφιους περιφερειακούς συμβούλους και επικεφαλής της Σέρρες την Τιμοθέα Ρακιτζή. Και σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, πάμε να συνομιλήσουμε τηλεφωνικά με τον Ευρωβουλευτή, τον κύριο Γιώργο Χατζημαρκάκη. Κύριε Χατζημαρκάκη, καλησπέρα από τις Σέρρες. Καλησπέρα σας από την Αθήνα. Η επίσκεψη Μέρκελ υπηρετεί το προεκλογικό θέατρο του παραλόγου, διαβάζουμε στο δελτίο τύπου που μας έχετε αποστείλει. Ναι, και συγχαρητήρια στους ηθοποιούς, γιατί το θέατρο είναι υψηλού επίπεδου. Δεν είναι εύκολο να πείσεις και την Γερμανία και ολόκληρη την Ευρώπη, αλλά και τους ψηφοφόρους στην Ελλάδα ότι όλα είναι καλά, αλλά αυτή είναι η εικόνα που θέλουν να μας αναδείξουν η κυρία Μέρκελ και ο κύριος Σαμαράς. Γιατί το λέω? Επειδή αυτό που έγινε εχθές και προχθές, δηλαδή η έξοδος προς τις αγορές και η επίσκεψη της κυρίας Μέρκελ, θα μπορούσε να είχε γίνει και πριν από 1, πριν από 2, ίσως και πριν από 3 χρόνια. Βασικά είναι ένα θέατρο προεκλογικό. Η κυρία Μέρκελ προσπαθεί να βοηθήσει τον φίλο της, τον κομματικό φίλο, γιατί ανήκουν στην ίδια Ευρωπαϊκή Παράταξη, τον Αντώνη Σαμαρά, και μάλλον από την σκοπιά της καλά κάνει, γιατί θέλουν να κερδίσουν κάθε έδρα στις ευρωεκλογές, κάθε βουλευτική έδρα, επειδή μετράει το προβάδισμα για το ποιος θα βγάλει τον επίτροπο, τον πρόεδρο της Επιτροπής, όμως γιατί το κάνουν στην πλάτη του ελληνικού λαού. Αυτό θα μπορούσε να έχει γίνει πιο νωρίς. Η εμπιστοσύνη που έφυγε από την Ελλάδα έχει μια αιτία, τη Γερμανία. Η ίδια η Γερμανία θα έπρεπε να δείξει μεγαλύτερη αλληλεγγύη τα τελευταία 3 χρόνια. Δεν το έκανε.
Ένα σχόλιο όσον αφορά για την έξοδο της χώρας στις αγορές. Εδώ στις Σέρρες υπήρξε μεγάλος πανηγυρισμός από τους Σεραίους πολίτες, καθώς θεωρούμε ότι πλέον όλα τα προβλήματά μας θα λυθούν. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα είναι καλό να βγει η Ελλάδα από τη γωνία στην οποία ήταν. Και να βγει και να ζητήσει ξανά δανεικά. Είναι σωστό και καλό να είναι πάλι μια χώρα η οποία έχει πρόσβαση στις αγορές. Καλό είναι. Καλό είναι να έχουμε πρόσβαση, όχι να δανειζόμαστε. Απ' την άλλη πλευρά όμως πρέπει να δούμε ότι οι επενδυτές, αυτοί που αγοράζουν τα ελληνικά ομόλογα, δεν εμπιστεύονται την Ελλάδα, αλλά εμπιστεύονται τον κύριο Ντράγκη και τους πιστωτές της Ελλάδας ότι θα γίνει μια άλλη διάσωση εάν θα υπάρξει άλλο πρόβλημα. Άρα δεν λέω ότι ήταν πρόωρη, ήταν καλή αυτή η έξοδος προς τις αγορές. Βεβαίως πληρώνουμε υψηλότερο επιτόκιο, γιατί θα πληρώναμε λιγότερο όταν παίρναμε λεφτά από το ESM, και το πιο σημαντικό είναι ότι τα προβλήματα βεβαίως δεν τελειώνουν, γιατί το ΔΝΤ εχθές αμέσως σχόλιασε ότι θα χρειαστεί άλλο ένα πακέτο, θα χρειαστούν και άλλα λεφτά για την Ελλάδα, τα οποία δεν έρχονται μόνο από τις αγορές, αλλά θα έρθουν πάλι από τους δανειστές, και το ΔΝΤ προετοιμάζει την έξοδο από τη διάσωση αυτή, άρα θα έρθουν άλλα μεγάλα προβλήματα. Εγώ βλέπω μόνο μία λύση, μια επιμήκυνση του χρέους της Ελλάδας επί 50 χρόνια, με άτοκες αποπληρωμές, ακριβώς αυτό που δόθηκε στη Γερμανία με τα πολεμικά, και ένα επιλεκτικό κούρεμα του χρέους της Ελλάδας, δηλαδή το χρέος που έχει προς την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πρέπει να κουρευτεί. Αν δεν με απατάει η μνήμη μου, είχατε εκλεγεί ευρωβουλευτής με τον κυβερνητικό εταίρο της κυρίας Μέρκελ, σωστά? Πάρα πολύ σωστά, και ήμουν ακριβώς αυτός ο άνθρωπος που συγκρούστηκε με την Μέρκελ, αλλά ειδικά με την ηγεσία του κόμματός του. Είχα κάποια... το κόμμα το οποίο καταποντίστηκε στις τελευταίες εκλογές στη Γερμανία. Βεβαίως. Και καλά έκανε ο Γερμανός ψηφοφόρος να τιμωρήσει αυτό το κόμμα. Εγώ συγκρούστηκα και με τον πρώην πρόεδρο Βέστερβέλε και βοήθησα να φύγει από τη θέση του. Συγκρούστηκα με τον κύριο Ρέσλερ και ο γερμανικός λαός έκανε το πιο σωστό. Τους έβγαλε από τη Βουλή για πρώτη φορά στην ιστορία τους. Ανήκετε ακόμα στο κόμμα των φιλελευθέρων στη Γερμανία? Έχω φύγει από αυτό το κόμμα, δεν τους ψήφισα καν και το είπα και δημοσίως. Παρόλο που εκπροσωπούσα αυτό το κόμμα στην Ευρωβουλή, δεν τους ψήφισα και το είπα δημοσίως. Εγώ ψήφισα κόμματα τα οποία κατά τη δική μου άποψη θα βοηθούσαν να βγει η Ελλάδα από αυτή την κατάσταση, και το είπα και δημοσίως. Σας ακούμε σοσιαλδημοκράτες, γιατί σας ακούμε να είστε πιο κοντά στους ευρωσκεπτικιστές. Όχι, εγώ είμαι κατά του μνημονίου, είμαι κατά της μερκελμπαροζικής ή μπαρομερκελικής Ευρώπης. Δηλαδή μιας Ευρώπης που έχει φύγει από το ομοσπονδιακό στίχημα που είχαμε δώσει, από το όραμα το ευρωπαϊκό. Είναι μια Ευρώπη δυστυχώς την οποία ζούμε σήμερα, η οποία μου μοιάζει πιο πολύ με απικιακή πολιτική. Η Ελλάδα δεν έχει λέγειν, δεν έχει πια την κυριαρχία της σε αυτή την Ευρώπη. Είναι μια απικία των δανειστών. Μάλιστα. Και αυτό είναι απαράδεκτο. Εμείς θέλουμε να πάμε σε μια ομοσπονδιακή Ευρώπη, άρα είμαι φιλοευρωπαϊστής και όχι ευρωσκεπτικός άνθρωπος. Το αντίθετο ισχύει, αλλά δεν μπορούμε να δώσουμε εξουσία στα χέρια αυτινών που έχουν διαλύσει την Ευρώπη, αφήνοντας την ηγεμονία στα χέρια των Γερμανών. Με ποιο επιχειρήμα καλείτε τους Έλληνες πολίτες αυτή τη φορά να σας εκλέξουν ευρωβουλευτή? Ότι είμαστε άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να είμαστε χρήσιμοι στην Ευρώπη. Έχουμε μαζέψει κάποια τεχνογνωσία τα τελευταία 10 χρόνια και θέλουμε να υπερασπιζόμαστε ελληνικά συμφέροντα, όπως το ποντιακό για παράδειγμα. Είχαμε μεγάλη επιτυχία με μια τροπολογία που περάσαμε και για πρώτη φορά μετά από 33 χρόνια μπήκε ένα ποντιακό ζήτημα σε έκθεση του Ευρωκοινοβουλίου. Θέλω να είμαι χρήσιμος ως Χατζημαρκάκης και εμείς ως Έλληνες Ευρωπαίοι πολίτες, γιατί έχουμε και άλλους καλούς υποψηφίους που είναι στην λίστα, ανεξάρτητοι πολίτες που θέλουν να σηκώσουν φωνή. Στο πλαίσιο του προεκλογικού σας αγώνα να σας περιμένουμε στις Σέρρες? Βεβαίως. Είμαι σε μια αναμονή και εγώ της μεγάλης περιοδίας που θα κάνουμε σε όλη την Ελλάδα.
Ελλάδα και θα περάσουμε από Σέρρες και θα χαρώ πάρα πολύ, γιατί ομολογώ ότι θα είναι η πρώτη φορά που θα έρθω στις Σέρρες, που μου λένε όλοι ότι οι Σεραίοι είναι ωραίοι και θέλω να το δω αυτό από κοντά. Με μεγάλη μας χαρά, κύριε Χατζημαρκάκη, θα σας περιμένουμε και στην πόλη των Σερών, όπου θα έχουμε την ευκαιρία, αν και εσείς βέβαια το επιθυμείτε, να σας φιλοξενήσουμε και στον τηλεοπτικό μας σταθμό, αλλά βέβαια και να σας θέσουμε περισσότερα ερωτήματα, καθώς όπως αντιλαμβάνεστε, ο τηλεοπτικός χρόνος ενός δελτίου ειδήσεων είναι περιορισμένος. Εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε. Καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ, ευχαριστώ, τιμή μου. Συνέχεια στο δελτίο μας, κυρίες και κύριοι, σχεδόν ο ένας μετά τον άλλο οι υποψήφοι δήμαρχοι των Στερών προσθέτουν τους τελευταίους υποψήφιους δημοτικούς και τοπικούς συμβούλους στα ψηφοδέλτια τους. Μεγάλη έκπληξη αναμένεται να είναι το ψηφοδέλτιο της Διάβασης Πεζών, που στο 100% σχεδόν έχει αυξήσει τα στελέχη της και διεκδικεί με αξιώσεις να περάσει στο δεύτερο γύρο. Στο ρεπορτάζ που ακολουθεί, αναλυτικά όλες οι προσθήκες και το παρασκήνιο των υποψηφιωτήτων όλων των συνδυασμών. Στην τελική ευθεία μπαίνουν οι υποψήφιοι δήμαρχοι του Δήμου Σερών, με τον κάθε συνδυασμό να έχει να αντιμετωπίσει τα δικά του προβλήματα. Ο δήμαρχος Πέτρος Αγγελίδης, ο οποίος ανακοίνωσε το μεγαλύτερο μέρος του ψηφοδελτίου του, προσπαθεί να κλείσει τα εσωτερικά μέτωπα, με σημαντικότερο αυτό με τον πρώην πρόεδρο της ΚΕΔΙΣ Γιάννη Δήμου, ο οποίος την προηγούμενη εβδομάδα προχώρησε σε καταγγελίες για σκάνδαλα που βαρύνουν τη Δημοτική Αρχή και προσωπικά το δήμαρχο Πέτρο Αγγελίδη. Νιζάμις Πολατίδου Γασπαρίδης μεταπήδησαν στο συνδυασμό του Στέφανου Φωτιάδη. Αηδιασμένος δηλώνει ο Γιάννης Δήμου από τα έργα και τις ημέρες της Δημοτικής Αρχής. Χθες, με ανακοίνωσή του στο Facebook, ο αντιδήμαρχος Βασίλης Καλαϊτζίδης προκάλεσε ποικίλα σχόλια και έντονο προβληματισμό. Συγκεκριμένα ανέφερε πως καλός ή κακός δεν συμμετέχω στις εκλογές του Μαΐου. Παρακολουθώ όμως, εντυπωσιάζομαι αλλά και απογοητεύομαι. Η πολιτική εξελίσσεται και οφείλουν και οι υποψήφοι πολιτικοί μας. Έπαρση και αλαζονία στους πολιτικούς από το παρελθόν. Αυτογνωσία, ενθουσιασμός και διάθεση για τους νέους και ικανούς. Δεν είναι δύσκολο. Δεν πιστεύω απαραίτητα στο πάντρεμα νέων παλιών. Πιστεύω προσωπικά μόνο στους νέους. Αυτά έγραψε στην προσωπική του σελίδα, φωτογραφίζοντας προφανώς πρόσωπα και καταστάσεις από το παρελθόν που προσπαθούν να διαδραματίσουν ρόλο στο μέλλον του Δήμου Σερών. Ο Θόδωρος Μιλίδης ανακοίνωσε συνολικά 150 υποψήφιους δημοτικούς και τοπικούς συμβούλους και στο στρατόπεδό του υπάρχει προβληματισμός όσον αφορά τη στάση που κρατά ο πρώην δήμαρχος Γιάννης Βλάχος, στενοί συνεργάτες του οποίου είναι υποψήφιοι με τον κύριο Μιλίδη. Ενισχυμένος με νέες υποψηφιότητες όπως αυτή της πρώην αντιδημάρχου Καλλιόπης Ευαγγελίδη, φέρεται να ξεπερνά την απώλεια του Ηλία Γκότσι. Στο συνδυασμό του Στέφανου Φωτιάδη προσθέθηκαν η Δέσποινα Ηλανίδου, Φωτεινή Αραμπατζή και Βασίλης Κετσετζής. Μετά από μια θητεία στην οποία δεν συμμετείχα, διότι είχα αποφασίσει να μην ξανασυμμετέχω και δεν είχα θέση υποψηφιότητα. Τώρα όμως, μετά από την πίεση του κόσμου, από την πολλή αγάπη που δέχομαι όταν βγαίνω έξω και όλοι με παροτρύνουν και μου λένε «Σε περιμένουμε, μας λείπεις, είσαι αναντικατάστατη», τους οποίους ευχαριστώ. Μετά από ώριμη σκέψη, αποφάσισα να είμαι υποψήφιος στις επόμενες εκλογές στο Δήμο Σερών και όχι στο Δήμο Μελιπαπά. Την απόφαση μου αυτή την έχω πάρει εδώ και πολύ καιρό μαζί με τους στενούς μου συνεργάτες και φυσικά με την οικογένειά μου. Πιέστηκα και ψυχολογικά πολύ για να πάρω αυτή την απόφαση εξαιτίας ιδιαίτερων επαγγελματικών υποχρεώσεων και προσωπικών, αλλά κυρίως επαγγελματικών υποχρεώσεων. Καθυστέρησα να πάρω αυτή την απόφαση. Στη Διάβαση Πεζών αναμένεται σημαντική αύξηση στους υποψήφιους δημοτικούς και τοπικούς συμβούλους σε σχέση με τις τελευταίες δημοτικές εκλογές και σύμφωνα με πληροφορίες ο αριθμός των υποψηφίων ενδέχεται να αγγίξει τους 100. Ανάμεσα στους υποψήφιους της Διάβασης Πεζών, η εγγονή του πρώην δημάρχου Γιώργου Γεωργούλα, Τάνια Γεωργούλα, ο πρώην πρόεδρος της ΕΛΜΕ Ζάχος Κατσάνης και η κόρη του υποψήφιου ευρωβουλευτή της Δημάρ Άγγελου Φωτίου, Κική Φωτίου. Τέλος, όσον αφορά τη λαϊκή συσπήρωση που στηρίζεται από το ΚΚΕ, στη θέση της επικεφαλής Φιλιός Σαραντίδου, λόγω καλλικρατικού κολλήματος, τη θέση της πήρε ο Νίκος Καρίδας. Μένουμε στα του Δήμου των Σερών, κυρίες και κύριοι, και πάμε να παρακολουθήσουμε ένα μικρό απόσπασμα από την εκδήλωση που πραγματοποίησε πριν από λίγη ώρα ο συνδυασμός του υποψήφιου δημάρχου Θόδωρου Μιλίδη. Στην εκδήλωση, να θυμίσουμε, όπως ακούστηκε και στο ρεπορτάζ, ο κύριος Μιλίδης ανακοίνωσε άλλους 50 υποψήφιους δημοτικούς και τοπικούς υποψήφιους συμβούλους. Τρίτη πενηντάδα, είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος, απόλυτα ευχαριστημένος. Και με χαροποιεί ιδιαίτερα που τόσος κόσμος είναι στο πλευρό μας. Αυτό είναι πραγματικά για μένα μεγάλη τιμή αλλά και μεγάλη ευθύνη.
είμαι βέβαιος ότι αν επιλέξουν εμένα για δήμαρχο θα ανταποκριθώ σε όλους αυτούς τους συνδημότες μου που δείχνουν την αγάπη τους τόσο έμπρακτα. Με τον κύριο Δήμο τι συνέβη? Ξαφνιαστήκαμε. Ξαφνιαστήκαμε. Τίποτα το ιδιαίτερο, κυρία Νότα. Ο κύριος Δήμο έτσι αποφάσισε, κανένα σχόλιο, δεν υπήρχε όμως καμία ρήξη, τίποτα. Όλα είναι ομαλά. Πρόκειται δηλαδή για προσωπική του απόφαση ή μετά από συζήτηση με το συνδυασμό αποφάσισε να αποχωρήσει? Γίνονται παραλληλισμοί ότι επειδή έχει αυτές τις δικαστικές διαμάχες, άσχετα με την τροπή που έχουν, ότι μπορεί να ήταν βαρύδιο για την παράταξη. Είναι προσωπική του απόφαση. Δεν έγινε καμία ιδιαίτερη συζήτηση, ούτε υπήρξε καμία διαφορά. Είναι δική του απόφαση. Και εγώ θεωρώ ότι όταν κάποιος έχει μια συγκεκριμένη απόφαση, να την αποδέχομαι και να τη σέβομαι. Βάλτε στο καλάθι σας πρώτοι τις πασχαλινές προσφορές των Σούπερ Μάρκετ Κάνζας και βγείτε κερδισμένοι. Φέτα Pop Τρικάλων μόνο 5,95 το κιλό. Γκούντα μικρή Ολλανδέζα με 6,50 το κιλό. Σαλατίνο έδεσμα της Κρικρή μόνο 1,80 το κιλό. Ηλιέ Λεωρέτα 5 λίτρων με 5,50. Και όλα τα ζυμαρικά αβές 35% πιο φθηνά. Μη χάσετε τις προσφορές που σας ενδιαφέρουν. Σούπερ Μάρκετ Κάνζας. Σταθερά δίπλα σας εδώ και 30 χρόνια. Από το Σάββατο του Λαζάρου, ξανά κοντά σας το κατάστημά μας στην παραλία Οφρινίου προς Κάριανη. Παπαϊωάννου Mega Store. Μόνο για λίγες μέρες, μέγα προσφορές. Απλόστρα ρούχων μεταλλική με φτερά, προσφορά μόνο 8,99. Απλόστρα αλουμινίου με φτερά, προσφορά μόνο 14,90. Γλάστρες κήπου βεράντα σε ποικιλία χρωμάτων, προσφορά από 50 λεπτά. Χώμα λουλουδιών, προσφορά από 99 λεπτά. Τραπεζαρία κήπου σε 5 τεμαχίων, προσφορά μόνο 99 ευρώ. Πουφ Ολλανδίας με νανοτεχνολογία 100% αδιάβροχα, μείον 30%. Οι προσφορές ισχύουν έως 15 Απριλίου. Παπαϊωάννου Mega Store. Τα πάντα για το σπίτι και τον επαγγελματία στο μεγαλύτερο πολυκατάστημα της πόλης. Στον Περιφερειακό, στον κόμβο του Λευκώνα και στις Σέρρες Διονυσίου Σολομού 60. Όπως και η κατασκευή τους, έτσι και ο καθαρισμός, η περιποίηση και η φύλαξή τους απαιτούν ειδική τεχνική και άρεστη γνώση. Σεραϊκά πλυντήρια ταπίτων Χατζιανδρέου Στέφανος. Με γνώση και εμπειρία 23 ετών, με υπερσύγχρονο και συνεχώς ανανεωμένο εξοπλισμό, φροντίζουμε τα πολύτιμα χαλιά σας με απόλυτη υπευθυνότητα. Σεραϊκά πλυντήρια ταπίτων Χατζιανδρέου Στέφανος. Τίναγμα με ρυθμιζόμενη δόνηση για απόλυτη προστασία. Πλύσιμο με εγκεκριμένα οικολογικά υλικά που προστατεύουν εσάς και το περιβάλλον. Στυπτήριο για την απομάκρυνση και των τελευταίων ενδεχομένων καταλήπων. Στέγνομα σε φυσικές συνθήκες, μακριά από τις βλαβερές ακτίνες του ήλιου. Σύγχρονο στεγνοτήριο για τους δύσκολους χειμερινούς μήνες. Συσκευαστήριο με αυτόματη μέτρηση και ποιοτικό έλεγχο. Ειδικό τμήμα στεγνού καθαρισμού μεταξωτών και χειροποίητων χαλιών. Εξειδικευμένο τμήμα απολύμανσης και κολαρίσματος, αντικατάσταση σε φθαρμένα ρέλια ή κρόσια, απλά ή χειροποίητα. Ειδική φροντίδα για παπλώματα, φλοκάτες και κουβέρτες. Φύλαξη σε χώρους με ιδανικές συνθήκες θερμοκρασίας, υγρασίας και αέρα. Άμεση εξυπηρέτηση, παραλαβή και παράδοση στο σπίτι σας. 23 χρόνια, δίπλα στον πελάτη. Σεραϊκά πλυντήρια ταπίτων Χατζιανδρέου Στέφανος. Η σιγουριά στα χαλιά. 20 χρόνια Σώτος. Σας ευχαριστούμε. Ο Σώτος είναι το νούμερο 1 όνομα που έκανε το σουβλάκι μόδα στις Σέρρες. Συνεχίζει την παράδοση ακολουθώντας ρυθμούς της εποχής, συνδυάζοντας την ποιότητα με την καθαριότητα και τη σωστή εξυπηρέτηση. Ο Σώτος, το πιο δυνατό σουβλάκι στην πόλη. Ερμού και Σελεύκου γωνία, τηλέφωνο 2321 0 56 211. Και σε αυτό το σημείο πάμε να υποδεχτούμε στο στούντιο 1 του τηλεεπιλογές τον υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη των Σερών με την Ανταρσία, τον κύριο Δημήτρη Γραβάνη. Κύριε Γραβάνη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Για ποιο λόγο Ανταρσία? Διότι πρέπει να δώσουμε τη μάχη για να λύσουμε τα ζητήματα επιβίωσης του ελληνικού λαού. Είμαστε σε μια περίοδο όπου έχουν πάνω από 2 εκατομμύρια ανέργους, με 1,5 εκατομμύρια ανέργους επισήμους, με ανασφάλιστο το μεσό πληθυσμό σχεδόν, από ό,τι υπολογίζεται περίπου στα 3 εκατομμύρια ανθρώπους, δηλαδή εργαζόμενους και αυτοαπασχολούμενους επαγγελματίες, σε μια περίοδο όπου έχουν κατακριμνιστεί οι μισθοί των εργαζομένων,
όπου είμαστε σε μια περίοδο όπου διώχνει η Ελλάδα τα παιδιά της από τη χώρα. Για όλους αυτούς τους λόγους πρέπει να παρεύουμε και να ανατρέψουμε τη συνολική πολιτική που εφαρμόζεται από την κυβέρνηση, την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΔΝΤ. Στις προηγούμενες περιφερειακές εκλογές είχατε επιτύχει να εκλεγεί τουλάχιστον ο επικεφαλής της Ανταρσία. Σε αυτές τις εκλογές ποιος είναι ο στόχος? Σαφώς ο στόχος είναι και να αυξήσουμε και τις δυνάμεις μας. Από εκεί και πέρα ο σημαντικότερος πολιτικός στόχος είναι να ανατρέψουμε αυτή την πολιτική. Να συμβάλλουμε με την πολιτική μας δράση έτσι ώστε με καλύτερους όρους να οργανωθεί ο λαός μας για να αντιμετωπίσει αυτή την πολιτική. Ο στόχος μας είναι να ξεκινήσει η διαδικασία της πάυσης πληρωμών για να μπορέσουμε να ανασάνουμε με την προοπτική της διαγραφής στο χρέος, με την εθνικοποίηση των τραπεζών και σημαντικών τομέων της οικονομίας. Από ό,τι φαίνεται το πρώτο πλάνο μας είναι σαφέστατο ότι δεν μιλάμε για τη Λακκούβα, γιατί θεωρούμε ότι για να λύθει το ζήτημα της Λακκούβας, το ζήτημα της Σύριγγας, της Γάζας, στο νοσοκομείο, τα απλά πράγματα και τα αυτονόητα θα πρέπει να ανατραπεί στο σύνολό της αυτή η πολιτική που ξεκινάει από την κυβέρνηση και φτάνει στο τοπικό κράτος που είναι η περιφέρεια ή και δήμος. Ανάμεσα σε Τζιτζικώστα και Ιωαννίδη στο δεύτερο γύρο τα στελέχη της Ανταρσία ποιον θα επιλέξουν? Ανταρσία. Με σαφή τρόπο. Φιλοδοξείτε να περάσετε στο δεύτερο γύρο? Τα κριτήριά μας είναι αυτά. Σε κανένα περίπτωση δεν θα μπούμε σε δίλημμα μεταξύ δύο καλών ή κακών διαχειριστών. Είμαστε ενάντια σε κάθε διαχειριστή και μάλιστα μπορούμε να πούμε ότι, για τους προαναφερόμενους, ότι είναι εχθροί των εργαζομένων, εχθροί των επαγγελματιών, εχθροί των αγροτών. Να μην ξεχνάμε, ο κύριος Ιωαννίδης ψήφισε όλους τους εφαρμοστικούς νόμους, τα μνημόνια, είναι και προσωπικά υπόλογος για την εξαθλίωση του λαού μας. Αντίστοιχες πολιτικές ευθύνες έχει σαφέστατα, ας πούμε, και ο κύριος Τζετζικώστας. Μάλιστα. Αλλάξατε επικεφαλής αυτή τη φορά. Για ποιο λόγο? Είναι απλό. Για μας ο σύντροφος ο Γιάννης Κούτρας ήταν ένας μάχημος και υπηρέτησε τους στόχους μας. Από εκεί και πέρα με καλύτερους όρους θεωρούμε ότι θα δώσουμε τη μάχη. Μάλιστα. Με τον σύντροφο τον αγαπητό Αθανάσιο, ο οποίος είναι δάσκαλος, είναι στην κατηγορία αυτών που διώκεται και προσωπικά, αλλά όπως και ολόκληρος ο κλάδος των εκπαιδευτικών. Είναι συνδικαλιστικός τέλεχος και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΟΕ. Όσον αφορά τώρα την περιφερειακή ενότητα των Σερών, εσείς ως Ανταρσία, ποιες είναι οι προτάσεις σας, οι άξονες οι οποίοι θεωρείτε ότι θα πρέπει να κινηθεί η νέα περιφερειακή διοίκηση? Προανέφερα και προηγουμένως ότι για να λυθεί οποιοδήποτε πρόβλημα πρέπει να συγκρουστούμε με τη συνολική πολιτική. Δηλαδή έχουμε τώρα... Πέρα από τη συνολική πολιτική, πέρα στο τοπικό επίπεδο. Πολιτική. Στο τοπικό επίπεδο, το οποίο βέβαια έχει άμεση σχέση με τη συνολική πολιτική. Διότι αυτά τα οποία γίνονται στη χώρα μας, αυτά που γίνονται στο νομό Σερών, έχουν άμεση σχέση με την κεντρική πολιτική. Για παράδειγμα, έχουμε την περίπτωση του ΤΑΠ. Ο ΤΑΠ επιβάλλεται με μια συμφωνία που στηρίζεται στο αγγλικό δίκαιο, δηλαδή είναι απεικιοκρατικού χαρακτήρα συμφωνία, καταστρέφει το περιβάλλον, καταστρέφει αγροτική γη, η Ελλάδα ως χώρα δεν θα πάρει φυσικό αέριο, δεν θα έχει καν δικαιώματα στοιχειώδες απέναντι σε αυτόν τον αγωγό. Ένα. Δεύτερο, προωθείται η εξόρυξη χρυσού, η οποία είναι καταστροφική για το περιβάλλον και για την οικονομία της περιοχής μας. Και βέβαια δεν γίνεται στα ΣΕΡΑΣ, γίνεται σε επίπεδο Μακεδονίας. Κάτι που επιβάλλεται γι' αυτό από τα μνημόνια, το ΔΝΤ κτλ. Το ίδιο συμβαίνει, δεν είναι τυχαίο αυτό, ότι προωθείται και εφαρμόζεται η λογική της διαχείρισης σκοπεδιών, όπως είναι αυτό με το χιτά στο Παλαιόκαστρο. Μιλάμε, εγκαταστήσαμε ένα χιτά ακριβώς πάνω από πηγές, πάνω από τα νερά τα οποία έχουν μεγάλη αξία για όλους μας. Καταστρέφουν αυτή τη στιγμή τους αγρότες. Πρέπει σαφέστατα και άμεσα να υπάρξει ένα πρόγραμμα ανακούφισης των αγροτών, έτσι ώστε να έχουμε αγροτική παραγωγή που να στηρίζει τις αγροδιατροφικές ανάγκες, ας πούμε, της χώρας μας. Μάλιστα. Αλλά με αγρότες περασμένους, με αγρότες οι οποίοι θα παίρνουν επιδότηση για να προωθούν
καλλιέργειες σύμφωνα με τις επιλογές του πολυεθνικών δεν γίνεται. Δεν μπορούμε να τρώμε ψωμί με αλεύρι το οποίο εισάγεται. Μάλιστα. Κύριε Γραβάνη, εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη σημερινή σας παρουσία, να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία. Θα παρακαλούσα λιγάκι μερικά δευτερόλεπτα να μου δώσετε να πω λιγάκι για τους υποψηφίους μας. Βεβαίως. Λοιπόν, έχετε κλείσει ψηφοδέλτιο? Ναι, έχουμε κλείσει. Και είναι ο Καλοψής ο Δημήτρης, Γεωπόνος, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Περιβαλλοντικού Συλλόγου Κερκενίτη από το Πεθερινό, ο Λιάβας Αθανάσιος, μεταλλιολόγος, μηχανικός, με ιδιαίτερη δραστηριότητα πολιτική, κοινωνική στην Επιτροπή Αγώνα ενάντια στην εξόρυξη του χρυσού, η Μπάρσιο Γεωργία, άνεργη δασκάλα που εξαναγκάστηκε να φύγει στο εξωτερικό για να εργαστεί και βέβαια τα μάτια της είναι στραμμένα προς τη χώρα μας για να μπορέσει να γυρίσει πίσω. Ο Πετρακόπουλος Άκης, απόφοιτος φιλοσοφικής σχολής στο τμήμα των τουρκικών και ασιατικών σπουδών του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, ο οποίος εργάζεται ως πακετάς. Στεφανίδου Σοφία, φιλόλογος, αναπληρωματικό μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της 5ης ΕΛΜΕ Θεσσαλονίκης, και ο Στοολίδης Θόδωρας, άνεργος, γνωστός για την αντιφασιστική του δράση στην πόλη των Σερών. Το φίλο μας τον Καδί δεν βλέπω. Δεν βλέπετε και πολλούς άλλους. Είναι ένα πλήρως ανανεωμένο ψηφοδέλτιο. Αν θα λέγαμε δηλαδή από τους παλιότερους, από αυτό το χώρο είμαι μοναδικά. Μάλιστα. Είμαι εγώ. Κύριε Γραβάνη, να σας ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά. Συνέχεια στο δελτίο μας, κυρίες και κύριοι. Σε μια σειρά ανακοινώσεων προχώρησε σήμερα ο σεραίος αναπληρωτής Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Θεόφιλος Λεονταρίδης. Στο περιθώριο συνάντησης που είχε με νέους αγρότες, αναφέρθηκε σχεδόν σε όλα τα καυτά θέματα που απασχολούν τον αγροτικό κόσμο του νομού, αλλά και στους βασικούς στόχους που θέτει το Υπουργείο. Σε μια σειρά ανακοινώσεων προχώρησε ο αναπληρωτής Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Θεόφιλος Λεονταρίδης στο περιθώριο της συνάντησης που είχε σήμερα το πρωί με νέους αγρότες των Σερών. Όσον αφορά το πετρέλαιο, η πρώτη δόση, σύμφωνα με τον Υπουργό, θα δοθεί μετά το Πάσχα. Το πετρέλαιο θα πληρωθεί η πρώτη δόση του στους αγρότες μετά τις γιορτές. Θα το έχετε ακούσει και σε συνεργασία αυτή τη στιγμή με το Υπουργείο Οικονομικών ήδη εργάζονται οι επιτροπές για αυτό το θέμα. Όσον αφορά την ενιαία ενίσχυση των τεφλοπαραγωγών, σύμφωνα με τον Υπουργό, θα καταβληθεί μέσα στο επόμενο διάστημα. Θέματα που αφορούν την ολοκληρωμένη διαχείριση των τέφλων. Χρήματα τα οποία έχουν να πάρουν οι αγρότες για το 2012 και το 2013. Συγκεκριμένα η τεφλοπαραγωγή. Γίνεται αυτή τη στιγμή ηλεκτρονική βάση για να μπορέσουμε το επόμενο χρονικό διάστημα, επειδή ήδη το Υπουργείο έχει αργήσει, να πληρώσει τους τεφλοπαραγωγούς για την ολοκληρωμένη διαχείριση του 2012 και 2013. Σύμφωνα με τη νέα κοινή αγροτική πολιτική, η ειδική ενίσχυση θα δοθεί στα τέφλα, στο μαλακό σιτάρι, στο γάλα, στους σπόρους για σπορά, ενώ θα διατηρηθεί η ενίσχυση στο βαμβάκι, δήλωσε ο κ. Λεονταρίδης. Κάποιες καλλιέργειες, όπως είναι τα τέφλα, για να ενισχύσουμε γενικότερα την τεφλοπαραγωγή στην Ελλάδα, αλλά και να παραμείνουν τα εργοστάσια ανοιχτά, θα πάρουν ειδική ενίσχυση. Όπως φυσικά και το μαλακό σιτάρι, το γάλα, οι σπόροι σποράς, ειδική ενίσχυση ακόμα θα διατηρηθεί όπως ήταν στο βαμβάκι, που αυτό αποφασίστηκε ξεχωριστά. Ακόμα ο σεραίος Υπουργός υποσχέθηκε μέσα στο επόμενο διάστημα να γίνει η αποπληρωμή του άρθρου 68 στους δικαιούχους. Θα γίνει αποπληρωμή του άρθρου 68, για όσους ακούνε καταλαβαίνουν τι εννοώ, και όποιων άλλων προβλημάτων υπάρχουν, εκκρεμωτήτων υπάρχουν και αφορούν εκκρεμότητες των παρελθόντων ετών. Σχετικά με την ενιαία ενίσχυση των κτηνοτρόφων, γίνεται προσπάθεια, είπε ο κ. Λεονταρίδης, να πληρωθούν σε πρώτη φάση αυτοί που δεν έχουν πάρει χρήματα και αυτοί που έχουν πάρει ένα μικρό ποσοστό. Συγκεκριμένα στο νομό Σερών έχουμε πολλά τέτοια προβλήματα. Καταβάλλεται αυτή τη στιγμή κάθε δυνατή προσπάθεια ώστε την επόμενη εβδομάδα να πληρωθούν αυτοί που δεν έχουν πάρει καθόλου χρήματα, αλλά και όσοι έχουν πάρει ένα ποσοστό μικρό, και είναι πολλοί αυτοί στο νομό Σερών, και αν υπάρξουν νέες εκκρεμότητες θα υπάρξει νέα πληρωμή κατά τα τέλη Ιουνίου. Όμως την επόμενη εβδομάδα, επειδή υπάρχουν τεράστια ζητήματα και οι υπηρεσίες
καταβάλουν, όπως είπα, κάθε δυνατή προσπάθεια να αρθούν αυτά τα προβλήματα των βοσκοτόπων στο νομό Σερών, ιδιαίτερα στην περιοχή Βυσσαλδίας, αλλά και σε άλλες περιοχές. Πιστεύω ότι αν μείνουν κάποιες εκκρεμότητες, από εκεί και πέρα θα τις δούμε την κάθε μία ξεχωριστά. Παράλληλα, αναφέρθηκε και στο μοίρασμα του εθνικού αποθέματος στους νέους αγρότες. Το μοίρασμα του εθνικού αποθέματος που θα γίνει κατά προτεραιότητα σε νέους αγρότες, αλλά και στους υπόλοιπους αγρότες μέχρι τον Ιούνιο, καθώς και κάποιες εκκρεμότητες που υπάρχουν για την αποπληρωμή των εκκρεμωτήτων των νέων αγροτών, τη δεύτερη δηλαδή και την τρίτη δόση, και θέματα της νέας κοινής αγροτικής πολιτικής, όπου ένα ποσοστό 2% αποφασίστηκε από το Υπουργείο, αλλά γίνονται συζητήσεις ακόμα, μπορεί και να αυξηθεί, θα δοθεί για τους νέους αγρότες, για το πρόγραμμα γενικότερα των νέων αγροτών. Και πιστεύω ότι μέσα από την στήριξη την επιπλέον που θα έχουν, και θα είναι επιπλέον προς αύξηση 25%, μπορούμε μέσα από νέα προγράμματα, από νέες δράσεις και πρωτοβουλίες που θα πάρουμε για τη νέα κοινή αγροτική πολιτική, με το πρόγραμμα που θα κατατεθεί και θα ψηφιστεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να βοηθήσουμε τον αγρότη, γενικότερα τον κτηνοτρόφο, τους νέους αγρότες και πάνω απ' όλα να στηρίξουμε την ύπαιθρο. Τέλος, ανέπτυξε και τη βασική προτεραιότητα του Υπουργείου, που είναι η διαμόρφωση της νέας κοινής αγροτικής πολιτικής. Αυτή τη στιγμή το επίγον θέμα είναι το σε ποιο τελικό σχέδιο θα καταλήξουμε στη νέα κοινή αγροτική πολιτική, γιατί είναι οι πόροι που θα έρθουν, τα χρήματα δηλαδή που θα έρθουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση την επόμενη εξαετία, και είναι πολλά αυτά τα χρήματα και πρέπει να τα αξιοποιήσουμε προς όφελος, όπως είπα, της περιφέρειας, και είναι πολλές οι δράσεις σε όλα τα επίπεδα της αγροτικής παραγωγής και της μεταποίησης ακόμα και της κτηνοτροφίας, που πιστεύω ότι εφόσον γίνει ορθολογική αξιοποίηση, τα αποτελέσματα θα είναι πάρα πολύ καλά. Και σε αυτό το σημείο πάμε να υποδεχτούμε στο στούντιο 1 του Τηλεεπιλογές την πρώην επικεφαλής της Λαϊκής Συσπήρωσης στο Δημοτικό Συμβούλιο των Σερών, αλλά και υποψήφια περιφερειακή σύμβουλο αυτή τη φορά με τη Λαϊκή Συσπήρωση πάντοτε, την κυρία Φιλιό Σαραντίδου. Κυρία Σαραντίδου, καλησπέρα. Από τον Α βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης στο Β. Ξέρω πολύ καλά ότι εσείς αγαπάτε τον πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά λόγω του καλλικρατικού προβλήματος. Εγώ αγαπώ γενικότερα να δίνω αγώνες με το ΚΚΕ. Αναγκαστήκατε να μεταπηδήσετε στο δεύτερο βαθμό. Αγαπώ να δίνω αγώνες με το ΚΚΕ από οποιαδήποτε θέση, από οποιοδήποτε πόστο, όπου και αν βρίσκομαι. Πάντως, πριν πάμε στην περιφέρεια, εγώ θα μπω στον πειρασμό να σας θέσω ένα ερώτημα όσον αφορά τα του Δήμου των Σερών και όλα αυτά που ακούστηκαν τα φοβερά και τρομερά τις προηγούμενες ημέρες από τον πρώην στενό συνεργάτη του Δημάρχου, τον Γιάννη τον Δήμο. Αχ, όχι, δεν θα σχολιάσω τον Γιάννη τον Δήμο. Εγώ δεν το σχολίασα και όταν γινόταν προηγουμένως όλα αυτά. Γι' αυτό θέλω και ένα σχόλιο. Λέγαμε ότι γίνανε πολλά στην Κεδής και δεν γίνανε μόνο με ευθύνη του Γιάννη του Δήμου. Τώρα μην λέμε ότι ο Γιάννης ο Δήμου ευθύνεται. Την ευθύνη την έχουν ο Γιάννης ο Δήμου μαζί με τον Πέτρο τον Αγγελίδη. Μαζί γινόταν ό,τι γινόταν εκεί στην Κεδή. Σε πάση περιπτώσει, είναι και τέτοιο το κλίμα της τοπικής αυτοδιοίκησης που ευνοεί τέτοιες καταστάσεις. Γιατί όσο πιο λίγα είναι τα χρήματα και δεν υπάρχουν, στην προσπάθεια να μοιράσουμε τη φτώχεια μας και τη μιζέρια μας, γίνονται και πράγματα και κάτω από το τραπέζι. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Πριν πάμε στην περιφέρεια, και ένα σχόλιο όσον αφορά την προεκλογική περίοδο στα δημοτικά πράγματα. Πώς βλέπετε τους συνδυασμούς και τους υποψηφίους που διεκδικούν το Δήμο των Σερών? Κοιτάξτε, οι συνδυασμοί είναι γνωστοί. Βέβαια, είναι γνωστοί λέγοντας, κανένας πλέον δεν πιστεύει το ανεξάρτητο και αυτοδιοίκητο που βγαίνουν και λένε όλοι. Οι συνδυασμοί είναι γνωστοί, στηρίζονται από γνωστά πολιτικά κέντρα και κόμματα. Οι Σέρρες είμαστε μικρή πόλη, μικρός νομός, παρόλο που είμαστε γεωγραφικά μεγάλοι, αλλά λίγο πολύ γνωριζόμαστε όλοι. Ο κόσμος δεν πρέπει να ξεγελαστεί για ακόμη μια φορά. Τους έχει δει, τους έχει γνωρίσει. Ας βάλει μπροστά ανθρώπους που είναι νέους, που έχουν όρεξη, που θα αγωνιστούν για να αλλάξουν πράγματα προς το καλύτερο, και τέτοιους νέους ανθρώπους ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι έχουμε εμείς στη Λαϊκή Συσπήρωση πολλούς, και μάλιστα με ένα νέο άνθρωπο υποψήφιο Σερών, ένα άτομο πραγματικά γνώστης όλων και δραστήριο, τον Νίκο τον Καρίδα. Πάμε τώρα στα της περιφέρειας όμως. Ναι. Στις πρώτες περιφερειακές εκλογές η Λαϊκή Συσπήρωση είχε καταφέρει όσον αφορά την περιφερειακή ενότητα των Σερών να εκλέξει την υποψήφια αντιπεριφερειάρχη, την κυρία Τιμοθέα Ρακιτζή, η οποία και είναι εκ νέου υποψήφια αντιπεριφερειάρχης.
Σε αυτές τις περιφερειακές εκλογές, ποιος είναι ο στόχος, να εκλέξετε και περιφερειακό σύμβουλο? Εννοείται ότι ο στόχος μας είναι για πολύ περισσότερα και θεωρούμε ότι είναι εφικτό να γίνει. Βλέπουμε και τις αντιδράσεις του κόσμου. Έχουν καταλάβει ποια είναι η δουλειά της λαϊκής συσπήρωσης, είτε στον πρώτο είτε στο δεύτερο βαθμό της τοπικής αυτοδιοίκησης. Η δουλειά είναι να αγωνίζεται πραγματικά για τα συμφέροντα του λαού, να αγωνίζεται πραγματικά για να σταματήσουν όλες αυτές οι επιχειρηματικές business που έχουν ξεκινήσει στην τοπική διοίκηση, και βέβαια ήταν επόμενο να ξεκινήσουν από τη στιγμή που το κράτος έχει μεταφέρει πολλές αρμοδιότητες και στις περιφέρειες και στους δήμους, να απαλλαγεί αυτή, έτσι ώστε αυτοί οι θεσμοί που είναι και πιο κοντά στους δημότες πλέον να μπορούν πιο εύκολα και πιο άνετα και να ξεπουλήσουν περιουσία και να ξεπουλήσουν υπηρεσίες και να φορτώσουν με ακόμη περισσότερη τοπική φορολογία τους δημότες. Μάλιστα. Και είναι πολλά τα παραδείγματα που μπορούμε να φέρουμε. Ένα και κύριο είναι το ΧΙΤΑ, που ξέρουμε όλοι ότι τώρα πλέον σε περιφερειακό επίπεδο θα διαχειριστεί το όλο ζήτημα. Ένα ΧΙΤΑ που ξεκίνησε βέβαια από τους Δήμους μέσα από την ΕΣΑΝΣ με τους δημάρχους στο Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά είναι κάτι που θα το χειριστεί πλέον η περιφέρεια. Να το πρώτο χαράτσωμα, δηλαδή με το καλημέρα της εκλογής του νέου Περιφερειακού Συμβουλίου, γιατί πλέον θα αποφασιστεί να πληρώνουμε χρυσάφι τα σκουπίδια μας. Και είναι πολλά τα ζητήματα που μπορούμε να αναφέρουμε. Η περιφέρεια νομίζω μπορεί να είναι πολύ πιο πλούσια σε ανάδειξη ζητημάτων, γιατί περιλαμβάνει όλα τα προβλήματα του νομού πλέον. Και τα προβλήματα στο νομό μας είναι πολλά. Ξεκινάμε με τα σκουπίδια, ξεκινάμε με την εξόρυξη του χρυσού, ξεκινάμε με τον αγωγό ΤΑΠ που θα καταστρέψει πραγματικά το νομό μας εξ ολοκλήρου. Βάλτε μια ανατελεία να προλάβω να σας θέσω και ένα ερώτημα. Είναι τα προβλήματα πολλά και νομίζω ότι μέσα από την περιφέρεια μπορούν να αναδειχθούν πολύ περισσότερα. Αρκεί βέβαια ο κόσμος να βγάλει ανθρώπους που ξέρει να τα παλεύει όλα αυτά. Μάλιστα. Στο δεύτερο γύρο ο Τζιτζικώστα ή η Ιωαννίδη? Τι είναι αυτά που λέτε τώρα? Δηλαδή, τη σκυλά ή τη χάρβη, δεν θα έχουμε μη χειρότερα. Και γιατί να είναι ο κύριος Τζιτζικώστα και ο κύριος Ιωαννίδης δεύτερο γύρο? Πώς φτάσατε στο δεύτερο γύρο? Εν πάση περιπτώσει, εμείς ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι όσο περισσότερη δύναμη έχουμε, δεν υπάρχει περίπτωση να οδηγήσουμε ανθρώπους μας να ψηφίσουν αυτούς που μας έχουν φέρει εδώ. Αυτούς που ακολουθούν πιστά αυτές τις πολιτικές. Οπότε δεν μιλάω για δεύτερο γύρο, δεν θα μιλήσω για δεύτερο γύρο. Αποκαλύπτουμε ότι όλοι τους είναι ίδιοι, όλοι τους εφαρμόζουν αυτή την αντιλαϊκή πολιτική που εμείς μόλις τις δυνάμεις μας θα την ανατρέψουμε. Όσον αφορά την περιφερειακή ενότητα των Σερών, ποιοι είναι οι βασικοί άξονες που θέτει η λαϊκή συσπήρωση? Σας ανέφερα προηγουμένως, τα προβλήματα του νομού είναι πολλά. Ανέφερα επιγραμματικά κάποια ζητήματα τα οποία πρέπει να αναδειχτούν μέσα από την περιφέρεια, αλλά να αναδειχτούν με ποιο τρόπο? Το να πας μέσα σε ένα περιφερειακό συμβούλιο το οποίο είναι και μεγάλο και πολυπληθέστατο και να πεις τη γνώμη σου, να αντιδράσεις σε όλα αυτά, δεν βγαίνει τίποτα. Το θέμα, και τι είναι αυτό που έχει ως βασικό η λαϊκή συσπήρωση, είναι να δημιουργήσει αυτήν την κινηματική συνείδηση στους εραίους δημότες. Δηλαδή ότι για να ανατρέψουμε όλα αυτά τα πράγματα, από την εξόρυξη χρυσού μέχρι και, τι να σας πω, την καταπολέμηση των κουνουπιών που είναι ένα από τα βασικά προβλήματα στο νομό μας, πρέπει πραγματικά να υπάρχει συμμετοχή όλων των πολιτών μέσα από κινήματα, μέσα από αγώνες, για να μπορέσουμε τελικά πραγματικά να σταματήσουμε αυτά που προσπαθούν να προωθήσουν όλοι οι υπόλοιποι. Την ίδια στιγμή όμως το κόμμα σας, το ΚΚΕ που στηρίζει τη λαϊκή συσπήρωση, καταγγέλει τον Καλλικράτη και την περιφερειακή διοίκηση. Μα είδατε, είναι αυτός τρόπος διοίκησης ή αυτοδιοίκησης, όπως λένε, θέλουν κάποιοι να λένε. Εμείς πλέον αναφερόμαστε στην τοπική διοίκηση και όχι αυτοδιοίκηση, γιατί ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι και ο πρώτος βαθμός και ο δεύτερος βαθμός τοπικής διοίκησης είναι διαφορετική κρίκη στην ίδια αλυσίδα του αστικού αυτού κράτους που προωθεί αυτή την πολιτική και πιο εύκολα την προωθεί μέσα από τους δήμους και τις περιφέρειες, που σημαίνει ότι εμείς τι λέμε? Δίνουμε τη μάχη ενιαία, ξεκινώντας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που οι εντολές της εφαρμόζονται μέσα στις περιφέρειες, μέσα στους δήμους, γιατί εις βάρος του λαού. Άρα δίνουμε ενιαία τη μάχη. Εμάς το σύνθημά μας ποιο είναι? ΚΚΕ ισχυρό παντού, στην Ευρωβουλή, στην περιφέρεια, στους δήμους, έτσι ώστε να υπάρχει αυτή η φωνή
που θα δυναμώσει να ανατρέψει αυτή την κατάσταση που ζούμε. Γνωρίζετε, φαντάζομαι, ότι σε σχέση με τις προηγούμενες περιφερειακές εκλογές, σε αυτές τις εκλογές η Περιφερειακή Ενότητα των Σερών εκλέγει έναν λιγότερο περιφερειακό σύμβουλο. Ναι, λόγω της απογραφής του 11 που έχει. Πόσο εύκολο είναι να ακούγεται η φωνή του νομού Σερών στο Περιφερειακό Συμβούλιο? Κοιτάξτε, σας είπα και πιο μπροστά ότι μέσα στα συμβούλια μιας περιφερειακής ενότητας που πράγματα. γεωγραφικά είναι μεγαλύτερη από την Περιφερειακή Ενότητα της Θεσσαλονίκης. Το θέμα είναι οι Σεραίοι να δίνουν το παρόν και τη συμμετοχή και τους αγώνες τους, και άμα έχουμε οργανωμένους αγώνες στις Σέρρες, πιστέψτε με, θα επηρεάζονται και αυτοί που είναι στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Γιατί και στο Δήμο Σερών είδαμε ότι μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο δεν λύνονται ζητήματα. Το ίδιο και ακόμη χειρότερα στην περιφέρεια, που είναι ακόμα ένα μεγαλύτερο όργανο που έχει να ασχοληθεί με τόσα άλλα προβλήματα άλλων νομών. Οπότε το θέμα είναι να ξεκινήσει ο κόσμος πλέον να συνειδητοποιήσει ότι μόνο με τη δικιά του συμμετοχή και δράση μπορούν να σταματήσουν ή να αλλάξουν πράγματα. Το συγκεκριμένο ερώτημα που θα σας θέσω το θέτω εδώ και πολλά χρόνια. Η Θεσσαλονίκη παίρνει τη μερίδα του Λέοντος σε αυτή την περιφέρεια. Μήπως βρισκόμαστε σε λάθος περιφέρεια? Καθώς και πολιτιστικά και γεωγραφικά είμαστε πιο κοντά στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, παρά σε αυτή την περιφέρεια στην οποία βρισκόμαστε σήμερα. Σε όποια περιφέρεια και να ήμασταν, και μην νομίζετε ότι η Θεσσαλονίκη είναι από τους τυχερούς. Είδατε κάτι να γίνεται στη Θεσσαλονίκη? Ένα μετρό ξεκίνησε να γίνει στη Θεσσαλονίκη και τους σταματήσανε. Μην νομίζετε ότι είναι σε πολύ καλύτερη μοίρα. Γενικά τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα για όλους όταν δεν υπάρχει χρηματοδότηση. Εδώ ακούτε, τελευταία ακούω όλους τους υποψήφιους αντιπεριφερειάρχες, περιφερειάρχες να μιλούν μόνο για τα προγράμματα του ΕΣΠΑ. Δηλαδή είναι το μόνο στο οποίο ελπίζουν ότι θα πάρουν χρήματα και θα μπορέσουν να κάνουν κάποια έργα. Εμείς τι λέμε όμως για τα προγράμματα του ΕΣΠΑ, και είναι πάρα πολύ σημαντικό? Καταρχήν ο κόσμος πρέπει να ξέρει ότι το ΕΣΠΑ είναι χρήματα τα οποία δεν μας τα δωρίζει κάποιος, είναι χρήματα που εμείς τα πληρώνουμε. Κάθε χρόνο δίνουμε στην Κομισιόν ένα μερίδιο πολύ μεγάλο από τα έσοδα του ελληνικού κράτους για να μας επιστραφούν. Από το ποσοστό του ΦΠΑ. Ακριβώς. Είναι γύρω στα 2,5 δισεκατομμύρια ετησίως. Μην νομίζουν κάποια λεφτά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και το παιδάκι των 3 ετών που αγοράζει μια καραμέλα από το περίπτερο και πληρώνει ΦΠΑ για αυτή την καραμέλα, αυτομάτως χρήματα από αυτό το ΦΠΑ οδηγούνται εκεί. Στα ταμεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα λοιπόν, επειδή θεωρούν κάποιοι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, η καλή Ευρωπαϊκή Ένωση, μας δίνει αυτά τα χρήματα, και ξέρετε, η Ευρωπαϊκή Ένωση μας τα δίνει όχι να τα διαχειριστούμε σύμφωνα με τις ανάγκες που έχει ο λαός, δηλαδή να πούμε εμείς ότι έχουμε πρόβλημα με το αρδρευτικό στον κάμπο των Σερών και θέλουμε εκεί να διαθέσουμε ένα ποσό. Όχι, δεν θα αποφασίσετε εσείς που θα πάνε τα χρήματα. Τα χρήματα έρχονται σταλμένα για να προωθηθούν εκεί αυτοί που ξέρουν ότι θα εξυπηρετηθούν μεγάλα συμφέροντα. Καθώς έχουμε κατασπαταλήσει όλα τα ευρωπαϊκά κονδύλια από την πρώτη ημέρα που η χώρα βρίσκεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και είναι πολύ σημαντικό γιατί υπό τη μορφή πακέτων, με τη μορφή ΕΣΠΑ, αυτά τα ευρωπαϊκά χρήματα στην Ελλάδα. Έχουν δοθεί όλες οι αρμοδιότητες στις περιφέρειες και στους δήμους από το κράτος. Το κράτος πλέον έχει απαλλαχθεί. Παρ' όλα αυτά δεν έχει έρθει χρηματοδότηση. Και επειδή ακούγεται και συζητιέται πάρα πολύ το ΕΣΠΑ, γι' αυτό νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό ζήτημα που πρέπει κάποια στιγμή να καταλάβει ο κόσμος ότι δεν μας τα δωρίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτά τα λεφτά. Και όχι απλά δεν μας τα δωρίζει, αλλά για να ανοίξουν οι δράσεις του ΕΣΠΑ χρειάζεται και η συμμετοχή του ελληνικού δημοσίου. Και οι δράσεις, δεν υπάρχει, και γι' αυτό το λόγο και πολύ μεγάλα τμήματα του ΕΣΠΑ δεν μπορούν να απορροφηθούν. Οι δράσεις έχουν συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Δεν έχουμε είναι όμως αυτό που θέλουμε χρόνο εμείς. να αναλύσουμε τα προβλήματα που υπάρχουν στην απορρόφηση του ΕΣΠΑ. Εγώ κάτι τελευταίο που θέλω να σας ρωτήσω: ποια είναι η ανταπόκριση των πολιτών? Γνωρίζουν τι είναι η περιφερειακή διοίκηση τώρα που τους προσεγγίζετε ώστε να σας στηρίξουν στον αγώνα που δίνετε για τις περιφερειακές εκλογές? Ποια είναι η ανταπόκριση των πολιτών? Κοιτάξτε, θεωρώ, το βλέπουν καταρχήν πιο πολιτικοποιημένο την περιφέρεια, και εμείς βέβαια είμαστε είναι κάτι υπέρ ξένο αυτού. προς τους πολίτες δηλαδή? Όχι, πλέον ξεκαθαρίζουν πιο πολύ τα πράγματα. Δεν μπορεί κάποιος να βγει και να πει εγώ είμαι καθαρά αυτοδιοικητικός. Εκεί παίρνουν πιο ανοιχτή θέση και τα κόμματα. Ενώ στους δήμους επίτηδες το κάνουν και μιλούν ότι όλοι είμαστε ανεξάρτητοι και αυτοδιοικητικοί. Εν πάση περιπτώσει. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η αξιωματική αντιπολίτευση σήμερα του Περιφερειακού Συμβουλίου, ο κ. Μπόλαρης. Ακόμη δεν έχει ανακοινώσει ούτε αντιπεριφερειάρχη, υποψήφιος εδώ στην Περιφερειακή Ενότητα των Σερών, αλλά και σε κάποια άλλη από τις περιφερειακές ενότητες της περιφέρειας. Ο κ. Μπόλαρης είναι ανεξάρτητος, φαντάζομαι, και αυτοδιοικητικός. Έχει τη στήριξη της Δημάρα αυτή τη φορά. Ανοιχτά τουλάχιστον.
Γιατί το ανεξάρτητος και αυτοδιοικητικός τα ακούμε πλέον ως καραμέλα, το έχουμε όλοι στο στόμα. Εκείνο που λέμε για την ανταπόκριση του κόσμου, πραγματικά είναι, χρησιμοποιούν πάρα πολλά μέσα για να τον ξεγελάσουν. Εμείς στο φυλάδιο που βγάλαμε και μοιράζουμε στον κόσμο και ερχόμαστε σε επαφή μαζί του, λέμε ότι δεν μπορούν να σε ξεγελάσουν πλέον. Τα έχει ζήσει ο κόσμος όλα, τους έχει ζήσει, τους έχει μάθει, ανεξάρτητα αν φοράνε άλλα προσωπία του ανεξάρτητου και του αυτοδιοικητικού. Ήταν όλοι αυτοί που συμμετείχαν τόσα χρόνια σε αυτές τις κυβερνήσεις που μας οδήγησαν εδώ, στην ανεργία, στην εξαθλίωση, στο ρήμαγμα του αγροτικού τομέα. Λοιπόν, ας μην τους δώσουν ξανά άφεση αμαρτιών, ας τους τιμωρήσουν. Δυνατό κουκουέ παντού, ισχυρό. Ξέρουν ότι η πολιτική του κουκουέ επιβεβαιώθηκε. Ξέρουν ότι το κουκουέ είναι πραγματικά οργανωμένο και δίνει οργανωμένα τους αγώνες ενάντια σε όλα αυτά. Και νομίζω ότι πρέπει πραγματικά να είναι ενισχυμένο αυτή τη φορά. Κυρία Σαραντίδου, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη σημερινή σας παρουσία. Να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία στον αγώνα που δίνετε. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Συνέχεια στο δελτίο μας, κυρίες και κύριοι, πρόσκληση εκδήλωση ενδιαφέροντος προς επιχειρήσεις για συμμετοχή στο πρόγραμμα μαθητείας σε συνεργασία που είναι με το επιμελητήριο των Σερών. Θα παρακολουθήσουμε αναλυτικά στο σχετικό ρεπορτάζ. Στο πλαίσιο των πράξεων πρόγραμμα μαθητείας απόφοιτων τεχνικής εκπαίδευσης για απόκτηση επαγγελματικής εμπειρίας στους άξονες προτεραιότητας εκπαίδευση της διαβίου μάθησης, υλοποιείται πρόγραμμα μαθητείας για απόφοιτους τεχνικής εκπαίδευσης για απόκτηση επαγγελματικής εμπειρίας. Μέσω του προγράμματος παρέχει τη δυνατότητα πραγματοποίησης μαθητείας 6 μηνών στο πραγματικό τομέα σε νέους απόφοιτους της δημόσια τεχνικής εκπαίδευσης του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων των τελευταίων 2 σχολικών ετών. Συγκεκριμένα, το πρόγραμμα αφορά σε απόφοιτους επαγγελματικών λυκείων ΕΠΑΛ, επαγγελματικών σχολών ΕΠΑΣ και αντίστοιχων δομών της ειδικής αγωγής και ειδικότερα και τεχνικών επαγγελματικών εκπαιδευτηρίων. Στο πλαίσιο της μαθητείας θα χορηγείται στους απόφοιτους υποτροφία 300 ευρώ σύμφωνα με κοινή υπουργική απόφαση των Υπουργείων Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων, Ανάπτυξης, Ανταγωνιστικότητας και Ναυτιλίας. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο τρέχει ήδη, βρίσκεται στην 3η φάση και είναι το Υπουργείο Παιδείας, βασιζόμενο στο ΕΣΠΑ. Έχει στόχο να απορροφήσει μαθητές για την μαθητεία σε επαγγελματικούς φορείς για την απόκτηση επαγγελματικής εμπειρίας. Οι φορείς μπορούν να κάνουν αίτηση μέχρι τη Μεγάλη Τετάρτη, ήδη τρέχει δηλαδή από τις 4 Τετάρτου, και είναι πολύ εύκολη η διαδικασία ηλεκτρονικά μέσα από το site Μαθητεία Φοριού. Στη συνέχεια οι μαθητευόμενοι στις 15 Μαΐου μπορούν να κάνουν εγγραφή βλέποντας τις αντίστοιχες θέσεις οι οποίες έχει αποδειχθεί το σύστημα από τις αιτήσεις που έχουν κάνει οι φορείς. Η διάρκεια της μαθητείας ορίζεται σε 6 μήνες, οι ημέρες μαθητείας σε 5 ημέρες και σε κάθε ημέρα η μαθητεία θα διαρκεί 6 ώρες, εκτός από εξαιρετικές περιπτώσεις όπου για μαθησιακούς λόγους ο υπότροφος επιλέγει σε συγκεκριμένη ημέρα να παρατείνεται ο χρόνος παραμονής του στην επιχείρηση. Η υποτροφία καταβάλλεται κάθε μήνα μετά από τη λήξη του μήνα και εφόσον έχει συμπληρωθεί εύλογος χρόνος μαθητείας, που κατελάχιστον πρέπει να είναι 20 ημέρες. Ο εργοδότης μπορεί να διαλέξει οποιοδήποτε μαθητευόμενο να έρθει στην επιχείρησή του είτε με συνέντευξη προφορική είτε με οποιοδήποτε τρόπο κρίνει αυτός ότι θα κάνει την καλύτερη επιλογή του. Ο φορέας, ο επαγγελματικός φορέας, ο οποίος μπορεί να είναι οποιοδήποτε νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, η εταιρεία, από 1 έως 100 άτομα που απασχολεί, η μόνη του υποχρέωση είναι εφόσον κάνει την αίτηση και γίνει αποδεικτή από το σύστημα, να τηρεί ένα παρουσιολόγιο. Η μαθητεία διαρκεί τουλάχιστον 2 μήνες έως 6. Στόχος του προγράμματος μαθητείας είναι η πάταξη της ανεργίας στην χώρα μας. Άνεργοι οπωσδήποτε όμως μέσα στα 2 ή 3 χρόνια από την αποφοίτησή τους από τα επαγγελματικά λύκεια ή από τις επαγγελματικές σχολές. Οι ειδικότητες που μπορούν να απορροφηθούν είναι πάρα πολλές στην τεχνολογική εκπαίδευση.
Αν ξεκινήσουμε από την ΕΠΑΣ, τμήμα αισθητικής, τμήμα κομμωτικής, φυσικού αερίου, θερμοϊδραυλικών, μηχανουργικών κατασκευών, CNC, ηλεκτροτεχνητών, φυσικοθεραπευτών, και πάμε στα επαγγελματικά λύκεια, στους αποφύτους των επαγγελματικών λυκείων, όπου εκεί έχουμε υπαλλήλους γραφείου, νοσηλευτικής, βρεφονιπιοκόμων, πληροφορικής, γεωπονίας, μηχανική αυτοκινήτου, μηχανική κατεργασιών, ηλεκτρολόγοι αυτοκινήτου. Νομίζω ότι μπορούμε να βρεθούν αρκετές επιχειρήσεις οι οποίες θα απασχολήσουν αυτά τα παιδιά και ίσως μέσα από το πρόγραμμα να βρουν κάποια άτομα τα οποία είναι ικανά να απορροφηθούν και στη συνέχεια στην επιχείρηση. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο θα βοηθήσει πάρα πολύ τους επιχειρηματίες στο νομό μας και πρέπει λοιπόν με αυτόν τον τρόπο να ενημερώσουμε τους επιχειρηματίες ότι έχουν τη δυνατότητα να πάρουν άτομα στην επιχείρηση με τον τρόπο που θα σας πει ο κύριος Τινεκετζής, ούτως ώστε και να βοηθήσουμε προς την πλευρά της ενεργείας τα νέα αυτά άτομα και συγχρόνως να βοηθήσουμε και τις επιχειρήσεις μας. Είναι κάτι θετικό και για τους νέους, οι οποίοι... Είναι ακριβώς, γι' αυτό είπα, είναι και για τα νέα τα παιδιά, θα αποκτήσουν την εμπειρία που τους αντιστοιχεί και από εκεί πέρα είναι βέβαια και στο δικό τους, γιατί είναι για ένα εξάμηνο αυτή η μαθητεία, θα τους δοθεί η δυνατότητα αυτό το εξάμηνο να δείξουν και τις δυνατότητες προς τον εργοδότη, αλλά και τους εργοδότες που θα τους δοθεί ευκαιρία να δουν καινούργια άτομα και να δουν αν μπορούν να κάνουν στη δουλειά. Πάμε τώρα να συνομιλήσουμε τηλεφωνικά με τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου των Σερών, τον κύριο Γιάννη Μπαλίτη, ο οποίος θα μας πει και για το εορταστικό ωράριο της αγοράς. Κύριε Μπαλίτη, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Σαββαίδη, καλησπέρα στους τηλεθεατές σας και χρόνια σας πολλά. Χρόνια πολλά για την ονομαστική σας εορτή. Σας ευχαριστώ πολύ. Ας ξεκινήσουμε με το εορταστικό ωράριο, έτσι όπως αυτό διαμορφώνεται από αύριο, Κυριακή των Βαΐων. Λοιπόν, το πρόγραμμα που καταθέσαμε πριν από μια εβδομάδα περίπου σε συνεργασία με την Ομοσπονδία Επαγγελματιών, την γνωστή ΟΕΒΕΣ, από κοινού λοιπόν καθιερώσαμε ένα πρόγραμμα το οποίο για να ξεκαθαρίσει το θέμα, γιατί ακούστηκαν και διάφορα σήμερα στην αγορά, το κάθε σωματείο επέλεξε το ωράριο που επιθυμεί και το δήλωσε στην Ομοσπονδία. Και εμείς ως Εμπορικός Σύλλογος είχαμε το ωράριο των εμπορικών καταστημάτων, η Ομοσπονδία συγκέντρωσε τα ωράρια που επιθυμούν τα σωματεία τα αντίστοιχα και έτσι καταρτήσαμε ένα πρόγραμμα ενιαίο. Λοιπόν, αύριο και καταρχήν για βάση του νόμου 4177 του 2013, δύναται τα καταστήματα να λειτουργήσουν και αύριο Κυριακή των Βαΐων. Είναι λοιπόν δηλαδή μία από τις 7 Κυριακές που επιτρέπεται βάσει νόμου να είμαστε ανοιχτά, είναι μία από τις 7 και αύριο. Άρα λοιπόν όποιος καταστηματάρχης θέλει μπορεί να ανοίξει το κατάστημά του, ας πούμε είναι νόμιμο να το ανοίξει, έτσι. Δεν θα έχει κάποιο πρόβλημα. Η πλειοψηφία των ιδιοκτητών των καταστημάτων τι θα κάνει αύριο, θα ανοίξει την αγορά? Εκτός τα κρεοπολία και τα ηχθειοπολία θα είναι κλειστά αύριο. Τα κρεοπολία και τα ηχθειοπολία θα είναι κλειστά αύριο, ναι. Έτσι για να μην ακούγονται, για να μην γίνει καμιά παρεξήγηση, έτσι αποφάσισαν τα σωματεία τους. Τα σωματεία κρεοπολών και ηχθειοπολών αποφάσισαν να είναι κλειστά αύριο. Όλα τα υπόλοιπα καταστήματα, τα εμπορικά και όλα τα υπόλοιπα, κομμωτήρια, χρυσογοία, όλα τα υπόλοιπα είναι ανοιχτά. Όλα τα εμπορικά καταστήματα λοιπόν, με εξαίρεση τα κρεοπολία και τα ηχθειοπολία. Τα ηχθειοπολία είναι από τις 11 το πρωί μετά την εκκλησία μέχρι τις 5 το απόγευμα. 11 με 5 λοιπόν είναι ανοιχτή η αγορά των Σερών αύριο και ξεκινάει η Μεγάλη Εβδομάδα, η οποία από Μεγάλη Δευτέρα έως και Μεγάλη Πέμπτη είναι σχεδόν όλα τα καταστήματα πλην των ηχθειοπολίων είναι 9 το πρωί με 2.30 το μεσημέρι και 5.30 με 9 το απόγευμα, πλην των ηχθειοπολίων που κλείνουν στις 3 κάθε μέρα. Αυτό ισχύει από Μεγάλη Δευτέρα ως Μεγάλη Πέμπτη πρωί-απόγευμα. Τη Μεγάλη Παρασκευή από τις 12 μέχρι τις 6 συνεχώς, μετά την εκκλησία δηλαδή, 12 ανοίγουν τα καταστήματα, κλείνουν στις 6, τα ηχθειοπολία κλείνουν στις 3 πάλι. Το Μεγάλο Σάββατο από τις 8.30 το πρωί μέχρι τις 4 το απόγευμα συνεχώς και τα ηχθειοπολία κλείνουν στις 3 ως συνήθως. Την Κυριακή του Πάσχα βέβαια και τη δεύτερη μέρα του Πάσχα, τη Δευτέρα, είμαστε κλειστά. Όλα τα καταστήματα άπαντα. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε και μέσα στις επόμενες ημέρες. Να τονίσουμε στον κόσμο ότι να το πω μια φορά ακόμη, ότι τα σωματεία διαλέξαν το ωράριο που επιθυμούν. Τα περισσότερα συμβαδίζουν με τα εμπορικά καταστήματα, με το εμπορικό σύλλογο δηλαδή. Και τα καταστήματα, τα σωματεία αποφάσισαν, δηλαδή οι ίδιοι καταστηματάρχες αποφάσισαν μέσα στο σωματείο τους το τι θα γίνει. Αύριο κλειστά η ηχθειοπολία, κρεοπολία, ανοιχτή όλη η υπόλοιπη αγορά. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Καλό σας βράδυ. Σας πολλά και καλό σας βράδυ. Τις εγκαταστάσεις του ΤΙΛΕ Επιλογές επισκέφθηκαν μαθητές της 5ης τάξης του πρώτου Δημοτικού Σχολείου των Σερών. Οι μαθητές έθεσαν τα ερωτήματά τους σχετικά με τη λειτουργία ενός τηλεοπτικού σταθμού στον πρόεδρο του ΤΙΛΕ Επιλογές, Θεόδωρο Ηλιόγλου, ο οποίος και απάντησε σε όλες τους τις ερωτήσεις. Βασικό
Τις εγκαταστάσεις του τηλεεπιλογές επισκέφθηκαν σήμερα το πρωί μαθητές της 5ης τάξης του 1ου Δημοτικού Σχολείου των Σερών. Οι μικροί μαθητές επισκέφθηκαν τους χώρους των τηλεοπτικών πλατό και έδειξαν μεγάλο ενδιαφέρον για τη διαδικασία παραγωγής των εκπομπών και για τη λειτουργία των μηχανημάτων. Οι μαθητές έθεσαν τα ερωτήματά τους σχετικά με τη λειτουργία ενός τηλεοπτικού σταθμού στον πρόεδρο του τηλεεπιλογές, Θόδωρο Ελιόγλου, ο οποίος απάντησε σε όλες τους τις ερωτήσεις. Πόσοι είναι, πόσα άτομα είναι, εμείς έχουμε εδώ 6-7 δημοσιογράφους. 250 το Εσύ τι νομίζεις ότι, ποιος θα μας πει τι νομίζεις ότι ξέρει ότι κάνουν δημοσιογράφοι? Νομίζω παίρνουν συνδέστη. Για ποια θέματα παίρνουν συνέντευξη? Για διάφορα θέματα που μας αφορούν, Κυρία. Για να ενημερώσουμε τον κόσμο, ορίστε. Για κάποια εξέλιξη στην αστυνομία που κυνηγάνε κάποιον. Αστυνομικό ρεπορτάζ. Ναι, για κάποιον δήμαρχο, άμα γίνει εκδήλωση, κάτι που εμφανίζεται εκεί πέρα. Εσείς άμα είχατε ένα δήμαρχο τώρα που έχουμε εκλογές, τι θα ζητούσατε από αυτόν που θα βγει τώρα ξανά δήμαρχο? Πες με το καιρό. Συγγνώμη, δεν ακούμε. Κάτι λέει η συμμαθήτριά σας, δεν την ακούει κανείς. Παιδικές χαρές έχετε στη γειτονιά σας? Όχι. Όλοι έχετε παιδική χαρά στη γειτονιά? Ποιοι δεν έχετε παιδική χαρά στη γειτονιά? Να, εκεί η κοπέλα να μας πει, στο βάθος εσύ με το μπλε. Σε ποια γειτονιά είσαι? Στη Ραδότου. Πες λοιπόν, κοίταξε εκεί στο φακό της κάμερας και πες, κύριε Δήμαρχε, να μας κάνετε, πες το. Κύριε Δήμαρχε, να μας κάνετε μια παιδική χαρά. Τα παιδιά με τις καλύτερες των εντυπώσεων μίλησαν στο φακό του τηλεεπιλογές για την πρώτη τους επαφή με το μαγικό κόσμο της τηλεόρασης. Σήμερα ήρθαμε να δούμε πώς γίνεται μια συνέντευξη, τι εργαλεία έχουν, τι πράγματα έχουν για να μεταδίδουν τα δελτία καιρού, όλες τις ενημερώσεις σε όλη την Ελλάδα. Τα γνωρίζατε αυτά εσείς? Όχι καθόλου, δεν τα γνωρίζαμε αυτά. Τώρα σήμερα θα μάθουμε, ναι. Τι ενημέρωση είχατε? Πόσες εκπομπές υπάρχουν, πόσα εξαρτήματα έχουν και... Είναι ένα ζωντανό δελτίο και μια εκπομπή, έτσι? Ναι. Τα ξέρατε αυτά εσείς? Όχι. Σήμερα τα μάθατε? Ναι. Μπορέσαμε και μάθαμε πώς βγαίνουν οι εκπομπές στην τηλεόραση και μάθαμε κάποια πράγματα που δεν ξέραμε για τις επιλογές. Πόσες εκπομπές υπάρχουν και άλλα. Σας κάλυψαν δηλαδή με αυτά που σας είπαν, έτσι? Ναι. Γνώριζες εσύ πώς βγαίνει ένα δελτίο ειδήσεων ή μια ενημερωτική εκπομπή? Όχι. Σήμερα τα μάθες? Ναι. Ήρθαμε εδώ σήμερα και μας είπαν πώς βγαίνει μια εκπομπή και για τα μηχανήματα που υπάρχουν, τις κάμερες και άλλα πολλά. Θα θέλεις να ασχοληθείς εσύ με αυτό το επάγγελμα? Ναι, είναι ωραία να είσαι εδώ, να παρουσιάσεις μια εκπομπή και να λες ειδήσεις ή άλλα. Η εκπομπή, πόσα κανάλια υπάρχουν. Ήρθαμε εδώ, μάθαμε πώς γυρίζονται, πώς είναι το πλατό, πόσες εκπομπές υπάρχουν. Το γνωρίζατε εσείς αυτά? Όχι. Καλυφθήκατε όμως? Ναι. Θα σε ενδιαφέρεσαι να ασχοληθείς με αυτό το επάγγελμα? Δεν ξέρω. Μερινότητά σας. Ανακαλύψτε έναν άλλο τρόπο ζωής. Τον υπέροχο κόσμο του ποδηλάτου. Eurocenter. Τα πάντα για το ποδήλατο. Για την πόλη, την εξοχή, για άθληση, για μικρούς και μεγάλους. Για κάθε ώρα, κάθε δραστηριότητα. Eurocenter. Με τη μεγαλύτερη συλλογή ποδηλάτων για όλη την οικογένεια. Οι μεγαλύτερες φίρμες ποδηλάτων και τα κορυφαία ποδήλατα Ballistic. Eurocenter. Μεγάλες προσφορές σε επιλεγμένα μοντέλα. Διαθέτουμε πλήρες τμήμα σέρβις, μεγάλη γκάμα ανταλλακτικών και όλων των αξεσουάρ. Και για τους πελάτες μας προσφέρουμε έκπτωση 10% σε εργασία και ανταλλακτικά. Eurocenter. Το ποδήλατο ομορφαίνει τη ζωή. Παλαιολόγου 40.
Έθριο καιρό με αραιές νεφώσεις προβλέπει για αύριο Κυριακή των Βαΐων η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Η θερμοκρασία στο νομό Σερών θα κυμανθεί από 9 έως 15 βαθμούς Κελσίου. Και κάπου εδώ, κυρίες και κύριοι, το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Επιλογές έφτασε στο τέλος του. Ευχές από όλους εμάς για ένα όμορφο βράδυ.